δεύτερο παιχνίδι για σήμερα. Bolton Lion του Πάιμιντι είναι το match. Για την Bolton Lion το 25, το 0, το 1, το 7. Και ο Διονυσόπουλος που είναι το νούμερο, θα σας πω τώρα γιατί δεν βλέπουμε, το νούμερο 15. Το 77, το 15, ο Σκροπολίφας το 9. Το 7 που είναι ο Τσαγκρόνης και ο Πασχάκης. Ο Χρήστος που φοράει το νούμερο 5. Είναι η βεντάδα της Εκπάει Μίντια. Πρώτη επίθεση είναι για τους Ρόζ. Γιονυσόπουλος θα γυρίσει, κακή ενέργεια, rebound το 15. Σκροπολίθας και Χαγιάς. Ρουμελιώτης θα έρθει πάνω το double team. Ωραία άμυνα, κλέβει ο Μπέρτσος. Κασπαράτος, κακή πάσα, ωραία άμυνα από τον Πασχάκη, βγάζει εκτός. Το μάτς είναι πάρα πολύ δυνατό, χωρίς πολλές αυτές και δύο ομάδες. Πολύ ενδιαφέρον το μάτς από Διονυσόπουλου και Ρουμελιώτα. Και μια Ρουμελιώτης θεωρώ ότι είναι λίγο πιο δυνατός από τον Διονυσόπουλο. Από την Άρη ο Διονυσόπουλος είναι πιο ευκίνητος, είναι πιο ευλίξτος, είναι πιο έλουτος γενικά. 2-0 το σκορ. Μεγαλύτερη έβγηση στα rebound έχει και ο Ρουμελιώτης κιόλας, έτσι. Πάρει τώρα την μπάλα, θα αποστάρει, θα γυρίσει. Ωραία μεν από τον Διονυσόπουλο. Και έχουν γίνει βήματα, η κατοχή αλλάζει χέρια. Κακαφώνης στον Μπερτσό και πάλι κακαφώνης. Ο Κακαφών, όπως το φωνάζει και ο Μπέλλα, η αδυναμία του Μπέλλα που είναι αρχικό. Και αυτό παίζει ο Κακαφώνης βασικός, γιατί είναι η αδυναμία του Μπέλλα. Γασπαράτος θα στάρει για δύο. Μπάλα μπαίνει και βγαίνει, rebound το 7. Σκορπολίθας. Σκροπολίθας. Ωραία άμυνα από τον Κακαφών. Και Χαγιάς για 3 σίδερο. Rebound το 25. Κακαφώνης. Δεν θα περάσει αυτή η πάση στο γόνατο του και Χαγιά. 15 δευτερόλεπτα για την επίθεση των Μπούτις Μπολ. Χασπαράτος στον Κακαφώνη. Χαριτονίδης. Σουτάρει για 3 ο Μπέρτσος, είναι καλός τριποντέρας, το χείρι, πάνω το 7 ο Τσαγκρόνης. Και τώρα Σκροπολίθας. Με σοβαρή διάθεση του Στεφανίδη σήμερα. Σε δεύτερο σερί παιχνίδι, σήμερα θα το χρειαζόταν πάρα πολύ. Είναι τρομερά γρήγορος, είναι καλός φτέρ, είναι γενικά απίστευτος. Γενικά το δίδυμο Σκροπολίθας Στεφανίδης είναι το καλύτερο δίδυμο γκάρ στο πρωτάθλημα θεωρώ. Θα γίνει η επαναφορά του Σκροπολίθα στον Πασχάκη και Χαγιάς θα πάρει το screen. Κάνει κάποιες τρίπλες. Τσαγκρόνης για 2, σίδερο. Rebound το νούμερο 15. Γασπαράτος. Δεν βάλει το καλάθι. Rebound το νούμερο 77. Φάουλα από τον Διονυσόπουλο πάνω στον Κεχαγιά. Το μαρκάρι ο Μπέρτσος. Και Χαγιάς δεν περνάει αυτή η πάσα, η οποία μπάλα θα βγει εκτός από τον Διονυσόπουλο. 10 δευτερόλεπτα για την Occupy Media. Και Χαγιάς Σκροπολίδα, συγγνώμη, στο Ρουμελιώτη. Τα μπλό και μέσα. Ανοίγει λογαριασμό η Occupy Media και ο Ρουμελιώτης. Δεν κλέβει ο Κεχαγιάς. Δύο, τέσσερα, διαφορετικός Κεχαγιά. Κακαφώνης.
Κακαφώνης στον Διονυσόπουλο που θα φτάρει για 3. Θα βάλει ένα τρίπο τον Διονυσόπουλο. Θα δούμε ότι παίζει 4-5-4. Σκορπολίθας. Ωραία άμυνα από τον Κάκαφον. Σκορπολίθας περνάει όλους. Αστοχή επιθετικό ριμπάντα από το 15. Φάουλ από τον Διονυσόπουλο. 2 βολές για τον Ρουμελιώτη. Όχι, άστοχη πρώτη βολή. Άστοχη η δεύτερη, λοιπόν, το 25. Καγαφώνες. Σουτάρι, ο Μπέλλας, αστοχή. Ο Μπέρτσο, συγγνώμη. Έλεγα πριν για τον Μπέλλα και μπερδεύτηκα και χαγιάς. Ο Μαρκάριο, ο Γασπαράτος, ίσως ο πιο ευκίνητος παίχτης αυτού του αγώνα μαζί με τον Γασπαράτο. Αυτό το μάτσαπ είναι πολύ ενδιαφέρον, όπως το μάτσαπ Διονυσόπουλος Ρουμελιώτης είπαμε προηγουμένως. Πασχάκης στο Τσαγκρόνι, ελεύθερος για 2, ευστοχή ο Τσαγκρόνης. Πολύ ωραία δημιουργία από τον Χρήστο Πασχάκη, το νούμερο 5. Για εκείνον 5-6 μπροστά με ένα πόντο. Είναι η Occupy Media, η οποία έχει μόλις διέταξε το πρωτάθλημα αυτή από την Tech Buddy. Σουτάρι ο Χαριτονίδης, αστοχή, είναι πάρα πολύ ψηλό το σχήμα τη Gold Online με ψηλούς Διονυσόπουλο και Χαριτονίδη και με τριάρι τον Μπέρτσο. Δεν είναι κοντός ούτε ο Γασπαράτος και τώρα βλέπω τον Αδαμούβλο και τον Κομνηνό, θα ψηλώσει ακόμα περισσότερο. Τσαγκρόνης, Ρουμελιώτης, νικάει τον Διονυσόπουλο ακόμα με αφορά, έρχομαι κοντά στην ομή δυναμή του. Και ένα κομμάτι τεχνικής, έχει δημιουργήσει τεχνική ο Ρουμελιώτης. Δεν είναι πάρα πολύ μεγάλη, αλλά είναι αρκετή για να βάλει εύκολα καλάθια. Γασπαράτος, Κακαφώνης για 3. Εύστοχος ο Κάκαφων, 18. Και Χαγιάς, Σκροπολίθας. Σουτάρι για 3 ο Χαγιάς, απαντάει. 10-11. Τώρα ο Κακαφώνης. Αλλαγές το στο 15, το 25 και το 1 στο παρκέ, το 90, το 5 και το 77. Yes. Αδαμόπουλος, Κομνηνός και Σκαμαντζούρας στο παρκέ. Ο Σκαμαντζούρας φοράει το 90 στο μίζο στο φλαγόνι το νούμερο 10, να μην μπερδευτεί. Στάτμαν, το προτιμάστηκε από στατιστικά, 11. Σκαμαντζούρας. Σουτάρι. Ο Κομνηνός, εστοχή, 12-11. Απομένουν 4 πλάγια το φινάλε της πρώτης περίοδου, σε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Σκοβολίθας, τον Κομνηνό. Δεν περνάει αυτή η πάσα. Κατοχή όλα χέρια. Και έχουμε αλλαγές στο παρκέ. Το νούμερο 14 ο Ροδόπουλος, εκτός θα περάσει το 7 ο Τσαγκρόνης. Καμαρατζούρας. Κομινός για 3. Άστοχο το νούμερο 5, το rebound εύκολα από το Ρουμελιώτη. Πασχάκης Χρήστος, περνάει το κέντρο οριακά. Ροδόπουλος, Τάιο και Χαγιάς, έχει το μισμάτς. Τώρα θα πάει μπαλά επάνω του. Θα φέξει τη δύναμη τον Αδαμόπουλο, ο οποίος είναι και αυτός πολύ δυνατός. Θα στο δίνει ασύς της Καμαντζούρας και Χαγιάς στο Ροδόπουλο. Σκροπολίθας για 3. Σουτάρει, μπαλαμπαίνει και βγαίνει. Και φάουλ επιθετικό από το νούμερο 15. Παλικαρίσια προσπάθησε ο Αδαμόπουλος να μην αφήσει τον Ρουμελιώτη να πάρει το rebound και πήρε και το foul 12-11.
Κωνσταντάς. Μπέρτσος. Προσπαθεί να σηκωθεί ο Σαμσόν, θα κερδίσει το φάουλ από την Ρουμελιώτη. Το φάουλ εν τέλει από τον Σκεπολίθα, το νούμερο 9, και έχουμε δύο βολές για τον Χαριτονίδη. Είναι το δεύτερο φάουλ της Οκπάι Μίντια. 3 έχει μπολτολάει, 2 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα για το τέλος της πρώτης περίοδου. Άλλη μια βολή. Η δεύτερη δεν θα μπει, 12-11 το σκορ μπροστά η γηπεδούχη, η οποία μετά από τουλάχιστον 2,5-3 μήνες είναι πάνω από 7 άτομα. Μόνο θετικό είναι αυτό, γιατί είναι πάλι πολύ ανταγωνιστική. Τρομερός Καβολίδας διεμβολίζει την αντίπαλη άμυνα, βάζει το καλάθι και δίνει το lead στην ομάδα του. Τα ενία του αγώνα περνάνε στην Οκπάι Μίντια. Αλλαγή στο πρωτορευόμενο. Προπορευόμενο μάλλον. Κομνηνός. Θα πάρει ένα τρίποντο. Θα το βάλει. Κακή άμυνα εδώ από την Οκπάι Μίντια. 15-13. Είναι καλό σερ. Ο Κομνηνός ότι κάνει την ημέρα του. Δεν χάνει. Πρέπει να το προσέξει αυτό. Η OWEB. Είμαι σίγουρος ότι το έχει μελετήσει αυτό ο Περικλής. Ο Πασάκης, ο coach του Οκπάι Μίντια, που είχε το δύσκολο έργο να διαχειρίσει όλες αυτές τις προσωπικότητες που είχε στην ομάδα του. Πασάκης και Χαγιάς στο Ρουμελιώτη, πάρα πολύ συνεργασία μεταξύ των δύο ψηλών, θεωρητικά. 15-77, 15-15 το σκορ. Το 77 έχει στα δόντα λαπό, το 15 που βάζει το καλάθι. Ένα παρεβάλλε ήταν αυτό και είχε το μισμάτς ο Ρουμελιώτης. Κατά 99% βέβαια πάντα έχει μισμάτς. Νομίζω λίγο πιο ψηλός είναι μόνο η μόνη πιο ψηλή, θα πεθάνω και ο Γακόπουλος. Ο οποίος παίζει στην Οκλαχώμα και ίσως ο Χαριτονίδης να είναι στο ίδιο ύψος. Είναι λίγο πιο κοντός ο Διονυσόπουλος. Πάντως μιλάμε για θηρία και για θηρία. Προπολίθας κερδίζει το φάουλ. Δύο βολές για το νούμερο 9. Time out, επιστρέφουμε. Με επιστρέψτε το time out, 1 λεπτό και 18 δευτερόλεπτα για το τέλος της περίοδου. 18-15 είναι το σκορ μπροστά η Bold Online. Το 15, το 77, το 90, το 7 και το 5 το Bold Online με τα ροζέ. Το 77, το 9, το 14, το 15 και το 5 είναι η Οκπάι Μίντια. Διαφορά στους δύο πόντους, έβαλε τη μία βολή ως Κροπολίθας. Βάζει και τη δεύτερη, 18-17. Σκαμαντζούρας. Αδαμόπουλος, σουτάρει, αστοχή, το rebound ψηλά από το νούμερο 15. Στροπολίθας. Κάνει κάποιες τρίπλες και Χαγιάς, ωραία προσπίση. Θα φτάσει στο lay-up, θα δώσει τρομερή πάσα. Ακόμα να παρεβάλλε μεταξύ των δύο ψηλών, για στο 77 το καλάθι, το 15. 18-19 ξέρω να του με ένα σερί 4-0 η Οκπάι Μίντια. Αδαμόπουλος στο Σκαμαντζούρα. Διονυσόπουλος ασουτάρει, θα κάνει overball, μαζεύει ο Πασκάκης. Κλέψιμο στο κλέψιμο, Μπέρτσος. Διονυσόπουλος. Αδαμόπουλος θα πάρει το τρίποντο, θα το βάλει ο Αδαμό. Ο πρώην αρχηγός της Μπαρτσελιώμα, 21-19. Και Χαγιάς με το ένα χέρι,
Θα ήταν ένα πολύ ωραίο goal foul. Ένα σχετικά εύκολο goal foul. Θα πάμε να κρατήσουμε όμως μόνο το foul. Έχουμε δύο βολές. 0,1 για το τέλος περίοδου. 0,1,7. Ένα δευτερόλεπτο και 7. Κελάζουμε το δευτερόλεπτο. Άλλη μία βολή. 21-20. Σε ένα πάρα πολύ ωραίο πρώτο δεκάλεπτο με ωραίες φάσεις, ωραίο μπάσκετ. Ίσως το πιο ωραίο παιχνίδι της εβδομάδας. Τέλος πρώτος περίοδου, 21-20. Όλα είναι έτοιμα για το δεύτερο δεκάλεπτο. 21-20 το σκορ. 15-9, 77, 14 και 10 είναι 5 δευτερόλεπτα η μίδια. Το 5, το 77, το 15, το 7 και το 90 είναι η πεντάδες που κολλάει τρίποντο από τον Κιχαγιάκα το 21-23. Σκαμαντζούρας. Κρατάει την μπάλα, θα πάει από τα αριστερά γιατί είναι και αριστερός. Θα βγει το πικεντρόλα στο χιόδι Διονυσόπλου, βρίσκεται το μπλοκ με μια προσπίθα στην Αγία Τσάιτορου με Γιώτη. Κάτι πήδηξε ο Παναγιώτης, συγκεκριμένη φάση. Προπολίθας. Θα πάρει το σκρίνι από τα δεξιά. Θα σπάσει έξω, ωραίο deflection από τον Κομνηνό. Κατοχή με 4 για τους μπλε. Θα επαναφέρει ο Ροδόπουλος ή ο Στροπολίθας. Το νούμερο 14 εν τέλει ο Ροδόπουλος θα επαναφέρει. Θα βέρας αυτή η πάσα, το 15 κλέβει Σκαμαντζούρας. Πάρα πολύ ωραία προσπίση, θα έρθει και το καλάδι. 21-23, συγγνώμη. Ροδόπουλος. Και Χαγιάς. Φάουλ. Θα επαναφέρει το νούμερο 77 και Χαγιάς. Ροδόπουλος στο Ρουμελιώτη. Το φάουλ είναι επιθετικό από το νούμερο 15. Η κατοχή αλλάζει και έξυπνη, έξυπνη, πολύ έξυπνη εμένα από τον Διονυσόπουλο. Στήθηκε πολύ ωραία, κέρδισε το φάουλ. Γενικά, εδώ αυτό που πρέπει να χρησιμοποιήσει πολύ το λέει είναι ότι ο Παναγιώτης Ρουμιλιώτης δεν έχει συνηθίσει να έχει παίχτες αντιπαλούς. Το οποίο είναι σχεδόν στα διακριτικά με αυτόν. Σημαίνω ο δύναμης ύψης και το σχετικό, ο Διονυσόπουλος είναι ένας τέτοιος παίχτης και ο Χαριτονίδης. Το αποτέλεσμα κάνει νομίζω δύο φυσικά φάουλ ο Ρουμιλιώτης. Προσπαθήσει να διεμβολήσει την άμυνα, κάτι το οποίο πάντα το καταφέρνει καλός κάτω. Αλλά μερικές φορές υποκύπτει και σε φάουλ όπως τώρα. Δεν είναι κακό, σε καμία περίπτωση το λέμε για κακό του. Άστοχος ο Ροδόπουλος, ο οποίος είναι ένας εξάπινος στερ. Ας βγει και ο Γεχαγιάς. Ο Δαμόπουλος θα μαζέψει το rebound, έχει αναλάβει το δύσκολο μερικαρισμά του. Καμαντζούρας στον Αδαμόπουλο, ο οποίος θα στάρει για 3, είναι καλύτερο ο Αδαμόπουλος. Δεν θα βάλει αυτή φορά το τρίποντο. Η κατοχή είναι για την Occupy Media. Το νούμερο 10 είναι ο Σακελαρόπουλος. Φάουλ από το νούμερο 90. Δύο βολές. Δύο βολές για τον Κιχαγιά. Άλλη μία βολή η οποία θα μπει, 25 όλα. Σκαμαντζούρας. Κομνηνός θα πάρει το τρίποντο. Θα το βάλει και αυτό ο Κομνηνός που είναι σε εξαιρετικό φεγγάρι. 28-25, αν δεν τον μαρκάρει ο Κπάι, θα έχει πρόβλημα. Σκροπολίδας. Αδαμόπουλος στο Σκαμαντζούρα. Μπέρτσος προσποιείται. Θα δώσει πάσα στο στον Αδαμόπουλο και αυτό στον Διονυσόπουλο. Η κατοχή αλλάζει σχέδιο.
Σκροπολίθας. Δύσκολα πέρα αυτή η πάσα, αλλά περνάει αστοχή όμως ο Παναγιώτης Ρουμελιώτης. Επιθετικό rebound από το 77. Φάουλ, δύο βολές. Δύο βολές για τον Κεχαγιά. Είναι το σκορ, 6-44 απομένουν. Τόσο θα περάσει ο Ρουμελιώτης, θέση θα μπει το 5 ο Πασχάκης. Και στη θέση του νούμερο 14 του Ροδόπουλου, ο Τσαγκρόνης το 7. Γιονυσόπουλος. Καμαντζούρας, για 3 αστοχή. Χαγιάς. Σαγκρόνης. Σκροπολίθας, πάρα πολύ ωραία μήνυα από τον Κομνηνό. 2 δευτερόλεπτα Σκροπολίθας. Σαγκρόνης στη λήξη της επίθεσης. Αστοχή. Rebound από το νούμερο 17 τον Αδαμόπουλο, ο οποίος μαζεύει τα ένα rebound μετά το άλλο. Τελευταία 6 λεπτά του αλφα ημιχρόνου. Καμαντζούρας, τα μπλοκ έξω, το rebound από το νούμερο 9, το Σκροπολίθα. Ιστορία του φάουλ εδώ. Το φάουλ από το νούμερο 90. Μπέλας πέρα στο παρκέ στη θέση του Διονυσόπουλου, του Σκαμαντζούρα που είναι το 90, και ο Μαθιάκης 32 στη θέση του 15 του Μπέρσου. Μπέλας φοράει τα κίτρινα γιατί έχει ξεχάσει φανέλα σπίτι του. Τον σώζει που είναι πρόεδρος. Κομνηνός, Αδαμόπουλος, Μπέρσος για 3. Θα βάλει το τρίποδο ο Μπέρσος. 31-27, πάμε σε time out. 31-27 είναι το σκορ. 5 λεπτά και 16 δευτερόλεπτα για το τέλος της δεύτερης περίοδου. 3 foul ball, 2 Occupy Media. Σε ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Ευχαριστήσε να το βλέπεις. Δεν έχουμε γενικά πάρα πολλά τέτοια παιχνίδια, οπότε το ευχαριστούμαστε και εμείς ήδη αυτό το μάτς. Ευτυχή ο Σκροπολίθας, παρά την ασφυκτική πίεση του Μαθηδουδάκη, το 9 που είναι με το 5, το 7, το 10 και το 77 για την Occupy Media. Το 32, το 5, το 77, το 25 και ο Μπέλας που ας πούμε φοράει, θα σας πω αμέσως, το νούμερο 3, είναι η πεντάδα της Bold Online. Πασχάκης στα όρια του φάουλ εδώ, ο Κομνηνός, ο οποίος είναι εξαιρετικός σήμερα με 2 τρίποντα ήδη. Πασχάκης στο μακάρισμα του, έχει αναλάβει ο Μπέλας, θα γίνουν οι αλλαγές. Φάουλ επιθετικό από εδώ, από τον Κεχαγιά που σπρώχνει τον Αδαμόπουλο για να πάρει την μπάλα. Ωραία μήνα από τον Αδαμόπουλο. Το παίζει overplay τον Κεχαγιά. Τρίποντα από τον Αδαμό, μέσα κι αυτό. 34-29 μπροστά η Bold Online, πρέπει να απαντήσει η Occupy Media, ο οποίος νομίζω χρειάζεται τον Ρουμελιώτη στο παρκέ για να ματσάρει τον Εκάρο στο ψηλό, γιατί έχει και η Bold Online δυνατά χρονιά, όπως ο Αδαμόπουλος, ο Μαθηδάκης, ο Διονυσόπουλος και ο Χαριτονίδης. Πασχάκης πρέπει να ανέβει, θα βάλει ένα δύσκολο καλάθι εδώ, το είπα πριν το βάλει φανταστείτε. 34-31. Πολύ ωραίο, καλά εκτός ισορροπίας κιόλας από τον Πασχάκη τον Χρήστο που είναι ένας εξαιρετικός spot-up shooter. Ωραίο το φιλέξιο μου βάλτο και θα γάει, η μπάλα παραμένει για τους Ρόζ με 15 δεύτερα. Μπέλας. Είναι ο μυαλό αυτής της ομάδας. Ο Μπελίσιμο, ο οποίος θα φάσει ένα lay-up, θα τσιρικήσει όλους, αλλά θα χάσει το καλάθι. Περιμένω το 25, αλλά έχει βγάλει ο Τσαγκρόνης, ο οποίος παραδέχεται ότι έχει βγάλει υποτική κίνηση. Εδώ η μπάλα είναι για την Bold Online.
Μπέλλας. Μαθιουδάκης θα βάλει ένα καλάθι. Πρώτος πολύ ωραία θέση μπροστά από τον Γκέο Τζαγκρόν. Χρησιμοποιώντας σωματική διάπλαση και τη δύναμή του. 36-31. Σηκώνεται ο Ρουμελιώτης από τον πάγκο. Και ρε ο Σπανέ πρέπει να μπει στο παρκέ. Δίνει πολύ βάθος σε άμυνα και επίδοση. Πασχάκης, ο Τζαγκρόνι. Πασχάκης, Σκροπολίθας. Φάουλ από το νούμερο 25. Είναι φάουλ εδώ από τον πάνω. Το τι έγινε μετά δεν ήταν σίγουρα επίτηδες. Και έχουμε αλλαγές στο παρκέ. Το 15 στις 7 για την Occupy Media. Το 15 στις 32 για την Boldolai. Ματσάρι την αλλαγή του Πασχάκη ο Κακαφώνης με τον Διονυσόπουλο. Θα γίνουν κάποια στήριγμα, ο Πασέκης θα πάρει την μπάλα. Ελεύθερο τρίποντο είναι καλό σου τέρ. Δεν θα το βάλει φορά. Rebound από το νούμερο 15. Πολύ ωραίο σύστημα παρόλα αυτά. Έμπνευση του Πασχάκη του Περικλή. Αστοχή ο Κομνηνός στο rebound. Από τον Αδαμόπουλο ξανά Διονυσόπουλος τώρα. Καλάθι. Η αστοχή 77. Το καλάθι το 15. Ο Αδαμόπουλος είναι μαγικός. 38-31. Time out του Occupy Media. Έχουμε επιστρέψει. 38-31 είναι το σκορ. 4 από όλοι. Bold Online. 3 η Occupy Media. Διαφορός 7 υπέρ των γηπεδούχων. Το 9, το 15, το 10, το 77 και το 5 είναι η πεντάδα των πρωτοπόρων της βαθμολογίας μαζί με την Tech Buddy. Το 25, το 77, το 15, το 5 και το 3 είναι η Occupy η Bold Online. Άλλο ένα κλέψιμο από τον Αδαμόπουλο που κάνει παπάδες σήμερα. Σε χαγιά στα επαναφέρει. Στον Πασχάκη. Φάουλ. Δύο ανεβολές. Δύο συστήρια από τον Πασχάκη, ο οποίος είναι ένας εξαιρετικός χαλούστερ. Το χέρι του είναι αλφάβη. Κλέβει ο Κεχαγιάς, αλλά του κλέβει το πορτοφόλι ο Μπέλλας. Μπέλλας στο Γασπαράτο, άντε σταμάτα τον πυραυλοκίνητο. Θα πάρει το επιθετικό rebound. Θα βγει έξω ο Κομνηνός για τρεις. Θα το βάλει, εντάξει. Ο Κομνηνός κάνει το παιχνίδι της ζωής του με τρία τρίποντα. Και βρήκε το κατάλληλο παιχνίδι. Έναντι στην πιο σκληροτράχηλη ομάδα του πρωταθλήματος. Πασχάκης. Και δεν είναι μόνο σκληροτράχηλη, αυτά είναι και πολύ μπασκετική ομάδα. Αλλά δεν είναι ότι είναι απλά δυνατά παιδιά, ξέρουν να παίζουν και μπασκετό, θα πάνε την μπάλα. Από το πιο μπασκετικό σκοπολίδο, το πιο όχι αμπασκετό, το πιο μη έμπειρο στον μπάσκετο του Ρουμελιώτη, ο οποίος είναι και ο πιο βασικός πυλώνας της ομάδας. Το λέω τελειώτη γιατί παίζει βόλεϊ το παιδί. Τι το παιδί. Το θηρίο. Το rebound από κανένα προσπαθεί να σώσει ο Ρουμελιώτης. Ο Διονυσόπουλος θα πάρει την μπάλα. Μπέλλας 1-20 για το τέλος της περίοδου. Μπέλλας σουτάρι το νούμερο 5. Αστοχή αστορεύεται το rebound το 15. Διονυσόπουλος πολύ έξυπνα γυρνάει. Αστοχή παρόλα αυτά. Σου πρέπει να βγάλει εκτός την μπάλα. 1 λεπτό και 5 δεύτερα το μπέλλον. Έχουμε βολές και τους Σκοπολίθα είναι το πέμπτο μαζικό της Bold Online και έχουμε αλλαγές. Μπορεί και ο Κιδιάκης να θέλει αλλαγές, δεν ξέρω τι σφυρίξαμε παρόλα αυτά. Βολές για τους Σκοπολίθα. Είναι εύστοχη, 41-34, διαφορά στους 7. Ένα λεπτό. Μπέλα.
Κορέλας. Σουτάρει ο Αδαμόπουλος, κάνει airball, μαζεύει ο Ρουμελιώτης με ευκολία. Είτε το μαρκάρουνε ένας, είτε το μαρκάρουνε τρεις, πάλι θα πάρει τα rebound ο Ρουμελιώτης, όσο όποιος έναν αντίπαλος, είναι που φέρεται τον Αντετοκούμπο. Προπολίθας, πολλές τρίπλες, πολύ ωραίες, παραλληλα τρίπλες και καλάθι ενάντια σε δύο αμυντικούς. 41-36 και διαφορά με τους 5. Τρομερή εκλαμίδα σε αυτό το τελευταίο δίλεπτο της δεύτερης περίοδου. 20 δευτερόλεπτα, τελευταία φάση μάλλον υποθετικά του ημιχρόνου. Μπέλλας. Πάρε το ρεμπέλα το τρίπον να τελειάχνουμε. Κάνει το λάθος ο Μπέλλας και γαγιάς θα την καρφώσει. Πήγε για το κάρφωμα εδώ νομίζω και αυτό ξέρει. Μπέλλας, 4 δευτερόλεπτα, Κομνηνός. Μπέλλας για 3. Δεν θα το βάλει. Προσπαθεί ο Διονυσόπουλος σε δεύτερη περίοδο. Έχουμε επιστρέψει 41-36 στο σκορ μετά από 20 αγωνιστικά λεπτά, το 77, το 7, το 3, το 15 και το 5 είναι η πεντάδα της Bold Online. Το 15, το 9, το 5, το 7 και το 77 είναι η Occupy Media. Το αυτό ζητάω και με τον Goals του Occupy Media, τον Περικλή, ο οποίος είναι πάρα πολύ γενικά άνθρωπος, αλλά εγώ τον το λέω σαν μπασκετμπολίστας, είναι πολύ έξυπνος. Βλέπει πολλές φάσεις, καν πριν καν γίνουν, γενικά υψηλό μπασκετμπολίστας. Αυτό που συζητάγαμε είναι ότι η Bold Online έχει ό,τι χτυπάει μία ομάδα στην Occupy Media. Δηλαδή τι εννοώ, έχει στο Ρουμελιώτη το οποίο είναι ένα θηρίο. Ένα τύπος ο οποίος μπορεί να αγγίσει οποιονδήποτε μέσα στο γραφτό. Και σου πετάει η Bold Online, τον Διονυσόπουλο και τον Τόμα Θεδάκη και τον Σαμσόν τον Χαριτονίδη. Έχει τον κεφαλιά που τρέξει σαν σφεντόνα πάνω κάτω. Σου πετάμε τον Γασπαράτο και τον Μπέρτσο. Έχουν και τον Αδαμόπουλο. Γενικά η Bold Online νομίζω είναι κρυπτονίτης ότι πάει μίντια όσον αφορά τους παίκτες, το στυλ και τις αδυναμίες. Τους Μπέρτσος για 3. Άστοχο το σουτ. Θετικό rebound νούμερο 5. Δεν έχει και ο Καπνινός, σου έχουν δει κάποια σου, ο Καπνινός έχει 3 τρίποντα. Παρ' όλα αυτά διαφορά είναι μόλις στις 5 πόντους, 43-38. Λείπει και ο Στεφανίδης από την Occupy Media. Ένας πάρα πολύ καλός παίκτης. Ένα από τα καλύτερα διάρκεια του πρωταθλήματος. Σκορπολίθας σηκώνεται εύστοχη, 43-40. Μπέλλας. Στον Διονυσόπουλο θα γυρίσει ο Διονυσό, θα κερδίσει ο Παύλος στο Ρουμελιώτη ακόμα μία φορά, 45-40. Σκροβολίθας πρέπει να ανέβει λίγο παραπάνω, παίζει καλά αλλά θέλει, πρέπει το κάτι, να κάνει το κάτι παραπάνω γιατί λείπει και ο Στεφανίδης το σαλεύει και δεν έχει μπει και ο Βασκέκης ο Περικλής, ο οποίος είναι μια σημαντική αλλαγή. Είναι ένας ρολίστας πολυτελείας θα έλεγα. Εγώ το έχω δείξει στο προηγούμενο παιδί που κουβάλεις ουσιαστικά στην κρίσιμη στιγμή. Θα επαναφέρω στο πολίτης από τη side. Είναι το πρώτο φάουλ της Bold Online στο δεκάλεπτο. Πασχάκης. Περάει την μπάλα. Πασχάκης. Τον Κεφαγιά στο χ. Τελειώνει τη φάση ο Ρουμελιώτης, παίρνει στο πρωτικό rebound, το κάνει Πολάκης. Πολλές φορές κατά αγώνα, είναι σίγουρα πάνω από 4. Το κοφούν μπακαλάτι. Μπέλλας. Αδαμόπουλος εκτός ισορροπίας. Φοβάται την τάπα από τον Ρουμελιώτη και κάνει το λάθος. Το airball δηλαδή. Βήματα από τον Διονυσόπουλο. Τροπολίθας Ρουμελιώτης. Το φάουλ από το νούμερο 15. Δύο βολές για τον Ρουμελιώτη. Άλλη μία βολή. Χάνει και τη δεύτερη, το rebound είναι αμυντικό από το νούμερο 15. Μπέλλας.
Χρυσόπουλο, τρομερό καλάδι από τον Παύλο. Σκροπολίδας περνάει τον Μπέλα, κερδίζει και το φάουλ. Δεν θα βάλει το καλάδι, θα πάμε στη γραμμή των βολών. Και έχουμε αλλαγές. Στο 7 στο παρκέ το 14 για την Occupy Media. Πάλι μια βολή. 2 θα το χάσει της επαφής. Ωραίο κλέψιμο από τον Κομνηνό. Μπέρτσος. Κομνηνός. Μπέρτσος για 3 αφύλακτος. Ας τον γύρισε την κορυμπόντα από τον Αδαμόπουλο. Του κλέβει τον πορτοφόλι ο Ροδόπουλος. Και τώρα Πασχάκης. Δεν υπάρχει φάουλ. Πασχάκης. Ροδόπουλος. Τρουμελιώτης. Και Χαγιάς για 3. Δεν το κάνει το χατήρι. Μπάλα το rebound από τον Αντρέα Αδαμόπουλο, ο οποίος κάνει ματσάρα. Μπέλας. Κομνηνός έχει φορο. Σουτάρει για 3. Άστοχος στα 6.75. Το rebound από τον Ροδόπουλο. Προσπαθεί ο Μπέρτσος. Σκροπολίθας. Έγινε λίγο φύσικα το παιχνίδι. 5 λεπτά και 24 λεπτά για το τέλος της τρίτης περίοδου. Και Χαγιάς. Το Ρουμελιώτη. Και Χαγιάς περνάει τον Αδαμόπουλο, περνάει και τον Διονυσόπουλο, αλλά στοχή. Θετικό rebound και καλά βιώμαση από τον Παναγιώτη Ρουμπίγιο του που γελάει και έλα 47-47. Και το μάτς στα ίσια από το μείον 9 στο 0. Η Occupy Media σε 5 ακριβώς λεπτά. Τροπολίθας. Για το Λίντο και Χαγιάς τώρα. Σίδερο. Θα πάρει το επιθετικό rebound. Με το ένα χέρι δεν τελειώνει τη φάση. Rebound 77. Μπέρτσος. Διονυσόπουλος. Πηδάει πάρα πολύ ψηλά ο Χαγιάς. Το καλάθι μετράει. Goal tending. Δεν το βλέπουμε συχνά αυτό. Κυρίως γιατί περισσότεροι δεν πηδάνε ούτε εφημερίδα. 49-47 το σκορ. Πήδηξε πολύ ψηλά ο Χαγιάς. Τύψε το ταμπλό. Το ταμπλό ταρακουνήθηκε. Το καλάθι δεν θα έμπαινε, αλλά όπως και να έχει είναι κολτέν. Σκροπολίδας. Σκροπολίδας, τρομερό crossover. Θα σπάσει έξω την μπάλα, ο Ρεφ Χρήστος δεν παίζει. Η αλήθεια δεν συνέχεια ύπνο τον κακαφώνει εδώ, αλλά εν τέλει έκανε λάθος. Το κακαφόνης κολυμπάει εδώ, δεν ξέρω τι προσπάθει να κάνει. Μπέρτσος. Κλέβει ο Χαγιάς στον ευνηδιασμό, είναι πολύ γρήγορος. Θα πετύχει το lay-up. Θα βάλει πολύ ωραία το αριστερό του χέρι για να αποφύσει τον κάκαφον. 49 όλα. Κακαφόνης, τρομερό το σημερινό παιχνίδι. Γρανκιονικό και σκοτσικό. Γίνεται το λάδι στην κατοχή για την Occupy Media. Αλλαγή στο παιχνίδι, ο Μαθιουδάκης. Εκτός ο Αδαμόπουλος. Σκροπολίθας. Πάρα,
Ζάει ο Πασχάκης. Θα πάρει την μπάλα Ροδόπουλος. Ροδόπουλος για 3 στα 3 δευτερόλεπτα. Στο γύρι, rebound εύκολα το 15. Κακαφώνης. Μαθιουδάκης. Μπέρτος. Ωραία προσπίση. Κομνηνός. Θα σπάρει ελεύθερος για 2. Τρομερή προσπίση. Θα βάλει και το καλάθι. Στέλνει για τσάι το κεφαλιά. 51-49. 3 λεπτά για το τέλος της τρίτης περίοδου. Πολύ ωραίο το παιχνίδι. Εξελίγεται λίγο. Physical βέβαια. Είναι ένα derby ολκής. Πασχάκη σηκώνεται αστοχή, rebound από τον Μπέρτσο. Κακαφώνης. Διονυσόπουλος. Μαθιουδάκη, στο φλότερ είναι άστοχο. Το rebound από τον Ρουμελιώτη. Μητροπολίθας. Σουτάρει ο Ροδόπουλος. Θα βρει σίδερο επιθετικό rebound από το 77. Κροπολίθας. Βάζει ένα καλάθι δύσκολο. 51-51. Time out, επιστρέφουμε. 2 λεπτά. 2 λεπτά για το τελευταίο σκορ. 51-51 το σκορ. Σε ένα γκρανκιολικό χιτσκοκικό παιχνίδι. Το 5, το 7, το 15, το 32 και το 1 είναι πεντάδα τη Bold Online. Το 9, το 5, το 14, το 77 και το 15 είναι η Ukraine Media. Αστοχή. Ο Κακαφώνης. Φάουλ από τον Διονυσόπουλο. Δεν ξέρω αν είναι το 5ο του. Έχει 4 ο Διονυσόπουλος. Ρουμελιώτης. Αστοχή ο Κεφαγιάς. 51-53. Κακαφώνη σουτάρει για 3. Airball. Rebound το 15. Ροδόπουλος. Μητροπολίθας. Πάρα πολύ ράμεν overplay από τον Κακαφώνη. Εκτοπίζει τον Ρουμελιώτη. Σουτάρει ο Μητροπολίθας αστοχή. Θα βάλει και το καλάθι. Εκτυπήσει ο Ρούμε. Επιστρέφουμε σε λίγο. Έχουμε επιστρέψει, θα γίνουν και οι αλλαγές τώρα. Υπάρχει λίγο ένταση σε ένα ντέρμπι όλα. Μπέρτος, Κακαφώνης. Χαριτονίδης, αστοχή. Το rebound, το νούμερο 15. Ρουμελιώτη στο Μασχάκη. Κεφαγιάς. Την ξαναπάτησε γραμμή, ανοίγει φάουλ εδώ. Φάουλ από το νούμερο 32, τον Μάθιου. Θα κάνει φάουλ ο Τζόρτζ, είναι βολές για τον Κεφαγιά. Κανένα φαλό και παραμένει τα 5 η Bold Online.
97 το σκορ, 20 δευτερόλεπτα για το τέλος του περίοδου. Μπέρτσος, Μάθιου, τρίποντα από τον Κομνηνό, Σίδερο. Rebound το 15, 2 δευτερόλεπτα, Ροδόπουλος πετάει την μπάλα, περίοδος τελειώνει! Χριστά και Παναγία μου, τι έβαλε! Αν είναι δυνατόν! Τεχνική ποινή χρεώθηκε ο Σκαμαντζούρας, θα τη σουτάρει ο Σκροπολίθας που δεν χάνει πολλές. 51-61 και όλα να ρωτιόμαστε τι παστέλο σε Ζερέ Ροδόπουλε. Είναι η δεύτερη φορά που το κάνει. Νομίζω αν το βάλει στο story 10 φορές δεν το βάλει, δεν ξέρω. Τι να πω. 5-6-9 το σκορ διαφορά στους 10 πόντους. Η Μπέρτσο Κουμαμίντια έχει ξεφύγει η ομάδα των Πασχάκηδων. Το 5, το 9, το 77, το 15 και το 14 είναι η πεντάδα του Σατσουπάι Μίντια. Το 7, το 32, το 0, το 5 και το 3 είναι η πεντάδα της Μποντολάιο. Μπέλλας βλέπει πορτοφόλι, ίσως του γίνεται φάουλ εδώ. Μπέλα να μας χαλάσει στο μπάξι να το πληρώσει, να ξέρεις. Θα επαναφέρει ο Πασχάκης, ο Χρήστος. Βήματα από το νούμερο 15, από το νούμερο 15 μάλλον. Δεν ξέρω γιατί ζητάει φάουλ. Κομνηνός στο Μαθιουδάκι, Μπέλλας, ο Μπελίσιμο θα πάει στο drive με το φλότερ, αστοχή, rebound από τον ίδιο, η μπάλα στο κενό και η κατοχή είναι για τους πλέ. Σκροπολίθα στο Μπασκάκι. Ροδόπουλος. Αστοχή το νούμερο 9. 51-63 και διαφορά ξεφεύγει. Θα έρθουμε λίγο πράγμα. Μασουδάκι. Σε πόδι. Η κατοχή παραμένει. Κατοχή είναι για την Πολτολέα, θα παραφέρει ο Μπέλλα. Να βγάλεις το κινητό να προσθέσεις. Πασχάκι. Πασχάκι. Παρετονίδη στο Μπέλλα. Μπέλλας κερδίζει το φάουλ από το νούμερο 9. Παναφορά από την base. Αναφέρει ο Μπέλλας. Μπέλλας. Μπέρτσος. Θα βάλει το καλάθι ο Μπέρτσος, 53-55-63. Και Χαγιάς, Μπέλλας. Θα βρει τον Μπέρτσο, άλλο να λέει 55-63, 57-63, επιστρέφουμε σε λίγο. Έχουμε επιστρέψει για τα τελευταία 8 λεπτά του παιχνιδιού. Bolton Lion και Παϊμίδια, 57-63. Να πούμε λίγο γρήγορα τις πεντάδες, το 10, το 15, το 9, το 7 και το 77 είναι πεντάδα των μπλε. Στον Παϊμίδια που είναι μπροστά με 6 πόντους. Το 0, το 32, το 7, το 5 και το 3 είναι η Bolton Lion. Rebound από το Χαριτονίδη. Μπέρτσος. Κομνηνός στο Χαριτονίδη. Σανσόν στον Μπέλλα. Για 3 στον Μπελίσιμο.
Δεν θα το βάλει. Rebound επιθετικό από τον Μπέρτσο. Μπέλλας. Δεν υπάρχει φαουλ για τις. Δεν τελειώνει τη φάση ο Μαρσιουδάκης. Κατοχή είναι για τους μπλε. Διαφορά στους 6, 7 λεπτά και 13 δευτερόλεπτα που μένουν. Έχει το πλεονέκτημα η Occupy Media, αλλά έχει πολύ δρόμο ακόμα το παιχνίδι. Βάλε μέσα το Γάσπα. Σκροπολίθας. Σουτάρι το νούμερο 10. Ευστοχή ο Σαχελαρόπουλος. Τρίποντο ταφόπλακα ήταν αυτό. Τρομερή ανάσταση με την Παϊμίδια. Μεγάλη πίεση για την Ποντολάη. Μπέλλας. Τρομερή πάσα. Ματιουδάκης εναντίον όλων. Αστοχή. Μαζεύει ο Σκροπολίθας. Μεγάλη απουσία του Διονυσόπουλου, ο οποίος έχει 4 φαουλ, δεν μπορεί να μπει από τώρα. Σκροπολίθας. Την μπάλα θα κλέψει, όχι. Ο Μπέρτσος τσαγκρώνει στο Σαχελαρόπουλο που βάλε πριν το τρίποντο. Τρομερή πάσα στο Ρουμελιώτη, ο οποίος κάνει airball στα 2 μέτρα. Κομνηνός είναι γρήγορος. Μάτιου στο Μπέρτσο. Κομνηνός για 3, όχι, θα κάνει προσπίση. Θα κερδίσει το φαουλ. Θα βάλει και το καλάθι και το φάουλ είναι αντιαθλητικό. Το maximum για την Bolton Light. Έχει τα χέρια καλά. Μία βολή. Μπάλα παραμένει για τους, για τους ροζ, όχι για τους μόβ. Θα τη βάλει ο Κομνηνός, ο οποίος κάνει τρομερό παιχνίδι. Διαφορά ως 6 κατοχή είναι για τους γηπεδούχους. 6 λεπτά ακόμα σε αυτό το φαντασμαγορικό παιχνίδι. Μπέρτσος στον Μπέλα. Μπελίσιμο. Μπέρτσος για 3. Δεν θα το βάλει, rebound επιθετικό από το Μάτσιου που δάει πάρα πολύ ψηλά. Ωραία μνά από την Occupy Media στις γενικές γραμμές εδώ. Κομνηνός για 3. Σίδερο rebound με τον Χαριτονίδη. Ξανά επίθεση για τους Ρώσους. Κομνηνός φάουλ βολές. Το φάουλ από ποιον είναι το θέμα? Αν είναι από τον Ρουμιλιώτη έχουμε θέμα. Το φάουλ από το νούμερο 9, 2 βολές. Και έχουμε αλλαγές στο παρκέ. Το νούμερο 5 εκτός το 7 για την Occupy Media. Ο Μνηνός είναι πολύ καλός στις βολές. Τολμάτε. Μόνο γι' αυτό είσαι. Πάσε και η δεύτερη, το rebound όμως από τον Μαρκουδάκη. Εν τέλει, Μπέλλας. Κομνηνός, άλλο ένα τρίποντο. Ούτε τώρα. Μπέλλας ακόμα ένα rebound, 4 σε ρίπτο τικά rebound για την Bolton Line. Χαριτονίδης, 5 δεύτερα. Θα κάνει ένα κάτι σαν γύρω, θα κάνει όμως βήματα ή κατοχή άλλα σκέρια. Ένα υβρίδιο γύρω στο fake ήταν αυτό. Να μας το δείχνει κιόλας τώρα, αριστερό δεξί ψηλά. Αστοχή παρόλα και κάνει βήμα. Σουτάρι ο Σακελαρόπουλος, ριμπάνω το 0. Μπέλλας. Κομνηνός, άλλο ένα τρίποντο. Ούτε τώρα, Μαθουδάκη στο ριμπάουν. Το Μπέλλα, Χαριτονίδης, ελεύθερος. Ούτε τώρα, είναι πάρα πολύ άστοχη η Bolton Light, παρά τα 6 επιθετικά rebound σε 2 φάσεις. Πασχάκης. Έχουμε μπει στο τελευταίο 5 λεπτό του αγώνα. 60-66, 0 φαουλ η BDL, 3 η OM. Σακελαρόπουλος. Σουτάρει ο Σκροπολίθας, σκοράρει! 60-69. Κάσα. Γιατί η Bolton Light ήταν αυτό το τρίποντο. Το λεγόμενο κάσα. Για 2 εν τέλει λένε οι διαιτητές, έχει τάξει αυτό όπως και να έχει πολύ σημαντικό καλάθι. Πολύ περισσότερο ψυχολογίας
Τα μπλοκέ έξω, την πόλη του Λάι τα έχει σπάσει. Σκροπολίθας στον Κεχαγιά, πρέπει να παίξει και με τον χρόνο η ομάδα του Περικλή Πασχάκη. Κεχαγιάς. Πασχάκης. Σουτάρι για τρεις ο Πασχάκης. Μπανγκ. Είπαμε μπανγκ και σήμερα 6-71. Κρύο είμαι από τον Χρήστο Πασχάκη. Η διαφορά ως 11 και νομίζω τα πράγματα γίνονται ιδιαίτερα δύσκολα για τους Ρόζ. Γιατί μάλλον οι Ρόζ δεν θα πάρουν το Ρόζ. Το καλά δεν μετράει βήματα και για το χιλιάδες. Και έχουμε αλλαγές. Στο παρκέ το 77, το 1 και το 15. Εκτός 32, 5. Αυτή. Το 1 δεν θα μπει εν τέλει. Ο Γασπαράδος σηκώνεται, δεν το χρησιμοποιήσει πολύ σήμερα ο Κάκαφον. Δεν ξέρουμε γιατί, ο Γασπαράδος είναι ένας πολύ γρήγορος παίκτης. Τέριαζε χάτη στο σημερινό παιχνίδι. Ήταν και θέληση των θεατών να παίξει. Τουλάχιστον 2.000 κόσμος έχει κατακλείσει το γήπεδο για να δει. Ο Μπάνο, ο Γασπαράτο και τον Μάκη, ο οποίος δεν θα παίξει. Έφαγε αγωνιά από τον Πέρτη σε μια προπόνηση και κάνε ράματα. Λένε οι πηγές μας, οι οποίες πάντα ισχύουν. Σκροπολίθας. Όχι μάζι, τρομερό φέκ από τον Κεχαγιά που δεν τα γίνεται φάση. Πολύ ψηλά ο Χαριτονίδης. Ο Σανσόν. Στον Αδαμόπουλο. Μπέλτσος για τρεις. Πρέπει να μπει αυτό το τρίποντο για την πόλη. Το λέει overball. Διονυσόπουλος κερδίζει το φάουλ. Είναι το τέταρτο της Occupy Media. Κλέβει ο Σακελαρόπλης, μηνιαδόμος είναι τον Ενός και Χαγιάς στο fake. Πολύ ωραία μένα από το Γασπαράτο. Σηκώνει το Σακελαρόπλος, δεν την φάση, το rebound μαζεύει ο Αδαμόπουλος. Μπέρτος. Μπέρτσος. Χαριτονίδης θα πάρει το τρίποντο. Φάουλ και τρεις βολές. Time out, επιστρέφουμε. 2 λεπτά και 46 δευτερόλεπτα για το τέλος του αγώνα. 6-71 το σκορ, 5 φάουλ Occupy Media, 1 η Bold Olay. Βολές για τον Κομνηνό, έχει περάσει εκτός ο Χαριτονίδης και τις τρεις βολές ο Κομνηνός. Τρίκι μου αυτό. Εύστοχη πρώτη. Δεύτερη. Δεύτερη. Εύστοχη, έχει άλλη μία. Τρεις στις τρεις, 63-71 και εμείς αν θέλουμε πιστεύουμε ότι βγήκε εγώ. Ο Σαμσόν επειδή πόλαγε. Πασχάκης. Στο Σκορπολίθα. 2,5 λεπτά για το φινάλε, απέχουμε 30 δευτερόλεπτα από το crunch time. Σκορπολίθας. Πασχάκης και Χαγιάς, άμα το βάλει το τρίποντο νομίζω όλα τελειώνουνε. Το βάζει ο Κεχαγιάς. Μπαν. Πίσω από 6.75. 63-74. Αδαμόπουλος για 3. Απαντάει ο Αδαμό, ο οποίος παίζει καταπληκτικά. Φανταστικό μπάσκετ. Σήμερα ο Πασχάκης. Πολύ ωραία να είναι 11.30 και να φύγουμε στις 4 το βράδυ. Αλλά αξίζει. Γασπαράτος. Πυραυλοκίνητος ο Γασπαράτος. Δεν θα περάσει αυτή η πάσα. Στροπολίθας. Και Χαγιάς. Το Ρουμελιώτη. Το μπλόκα από τον Κομρινό. Σε ένα ψηλότερο αντίπαλο. Αδαμόπουλος για τρεις. Άμα το έβαζε θα είχαμε μάτς. Προσπαθεί ο Διονυσόπουλος να πάρει το επιθετικό rebound. Δεν θα τελειώσει τη φάση ούτε με τον τύπ ξανά. Τον βαράνε από εδώ και από εκεί. Θα στάρει διαβολές. Yeah.
Εύστοχη. Δεύτερη βολή. Α, εύστοχη και αυτή, 68-74 time out. Έχουμε επιστρέψει 1,5 λεπτό για το φινάλε. Bolden Lake που εμείται 68-74, διαφορά στους 6 πόντους. Πολύ ζωτική σημασία στο τρίποντο του Καχαγιά εδώ πέρα. Ίδιος πεντάδος. Φάουλα από τον Κομνηνό, δεύτερο του μπολ. Φάουλ τώρα από τον Μπέλτσο στον Σκοπολίθα, άχρηστο φάουλ αυτό. Σκοπολίθας. Περνάει τον Αδαμόπουλο. Το ρόβερ πλέ από τον Διονυσόπουλο στον Ρούμε. 10 δευτερόλεπτα. Σακελαρόπουλος. 3 δευτερόλεπτα. Αστοχή. Το rebound από τον Μπέρτσο. Κομνηνός. Αδαμόπουλος. Θα πάρει το τρίποντο. Δεν θα το βάλει. Rebound το νούμερο 9. Και φάουλ από το 7 πάνω στο Σκομπόλιθα. Αν έμπαινε το τρίποντο τον Αδαμόπουλο θα μιλάγαμε για διαφορετικό παιχνίδι. Τώρα τα πράγματα είναι ιδιαίτερα δύσκολα. Τρομερή προσπάθεια και τον Καχαγιά που λίγο έλειψε να κόψει τον Αδαμόπουλο. Πέδειξε απίστευτα ψηλά. Κάλυψε τρομερή απόσταση τα πατάλματά του. Και Χαγιάς φάουλ βολές. Βολέζει από και Χαγιά. Άστοχη πρώτη. Εύστοχη δεύτερη, 68-75. Σουτάρει ο Αδαμόπουλος, ούτε τώρα προσπαθεί με τον τύπο Διονυσόπουλος σαν το Θεό, αλλά δεν τα καταφέρνει. Αδαμόπουλος, Διονυσόπουλος για 3, έρμπολ το 15 και νομίζω κάπου εδώ το παιχνίδι τελειώνει. Και Χαγιάς αφήνει την μπάλα στο πλεκτό, 68-77, διαφορά ως 9 και το παιχνίδι τελειώνει. Πάρει το τρίποντο Αδαμόπουλος. Δεν θα το βάλει. Τέλος αγώνα. Bolden Lake Prime Media 68-77. Ίσως το καλύτερο παιχνίδι της σεζόν. Με ένα καρανκελοκό και σκοτικό φινάλε.